Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συμπαροστάθηκαν στη μεγάλη αυτή δοκιμασία και στη μεγάλη ψυχική περιπέτεια. Ευτυχώς όλα έληξαν καλά και το παιδάκι δόθηκε στην γιαγιά του που ανέλαβε την επιμέλεια, τηρώντας τους όρους της εισαγγελικής παραγγελίας και τώρα και στο μέλλον. Θέλω να ευχαριστήσω σε προσωπικό επίπεδο, σαν δικηγόρος, υπερασπιστής, τον κύριο Κοντονή και τον κύριο Τόσκα, που πιστεύω ότι με ευαισθησία προσπάθησαν όλες αυτές τις μέρες να άρουν τις αριθμίες που παρουσιάστηκαν κατά την ανάθεση της επιμέλειας του παιδιού. Πιστεύω ότι η σημερινή εισαγγελική διάταξη ήταν ένα βάλσαμο σε όλους όσους περιμέναμε τη δικαίωση του αγώνος αυτού. Σας ευχαριστώ θερμά. Κύριε Ρακούση, σταματάει οι πελάτες σας, η Πόλα Ρούπα και ο Νίκος Μαζιώτης στην απεργία πείνας. Αυτή τη στιγμή που τους ενημέρωσα ότι το παιδί έφυγε από το νοσοκομείο, μου είπαν ότι θα σταματήσουν την απεργία πείνας η κυρία Πόλα Ρούπα, η κυρία Κωνσταντίνα Θανασοπούλου και ο κύριος Νίκος Μαζιώτης. Παραμένουν νοσηλευόμενοι αυτή τη στιγμή στο σωτηρία. Παραμένουν οι νοσηλευόμενοι η κυρία Ρούπα και η κυρία Κωνσταντίνα Θανασοπούλου, διότι οι γιατροί διαπίστωσαν ορισμένες βλάβες στην υγεία, τέτοιες ώστε να χρειάζονται την νοσηλεία. Κύριε Ρακούση, το παιδί θα μεταβεί στο σπίτι που εξετάστηκε στην Καλαμάτα. Βεβαίως. Εκεί θα μείνει μαζί με τη γιαγιά και θα ακολουθήσουμε τους όρους της εισαγγελικής διάταξης, έτσι ώστε να μην υπάρχουν από πλευράς μας οποιασδήποτε αιτίες που θα μπορεί να δημιουργήσουν προβλήματα. Τι είναι η ώρα της εισαγγελικής διάταξης δηλαδή? Στην ουσία να δίδει μια, να υπάρχει μια συνεργασία με την κοινωνική υπηρεσία και κάποιον ψυχολόγο. Είναι δηλαδή τυπικοί εντελώς όροι, οι οποίοι ακολουθούνται στην προσωρινή επιμέλεια, τους οποίους όμως και εμείς θα τηρήσουμε απαραίτητα, όπως μου γνώρισε η μητέρα της κυρίας Ρούπα. Δεν έχω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ.